Κυρίες και κύριοι, φίλες και φίλοι του αθλητισμού, φίλες και φίλοι του μπάσκετ, φίλες και φίλοι του φίλες μας, σας καλωσορίζουμε σε μία ακόμα αναμέτρηση για την επόμενη φάση της Development League και συγκεκριμένα παρακολουθούμε την αναμέτρηση με παίκτες του Super Sonia και του Ιαπωνία Rattlers, οι οποίοι έχουν την πρώτη καταστροφή τους για τρεις. Άσχητο από τον Δημήτρη Στούπα, υπάρχει επιθετικό rebound όμως. Ένα jump shoot, είναι άτοχος με τα μπλο. Υπάρχει επιθετικό rebound και πάλι νούμερο 80. Πούλιο ένα jump shoot, είναι άτοχο, γραμματικά το θα γραφώσει το rebound και ξεκινάει η πρώτη επίθεση των πρασινοκίτρινων για τους Super Sonia, οι οποίοι έχουν περάσει κατευθείαν στους 16, δεν έπαιξαν με τους Ricky Balboa μεταξύ τους. Τα μεταξύ τους παιχνίδια μάλλον, μεταξύ τους σειρά έχει διακυρωθεί και έχουν παίξει ένα παιχνίδι οι Rattlers απέναντι στους Sugar Daddies, τους οποίους κατάφεραν και απέκτησαν με 49-46, οπότε 0 και 1 παιχνίδι έχουν παίξει δύο ομάδες, όχι με συνηθισμένο τρόπο καμία από τις δύο. Λοιπόν, η βάση Legion δεν θα καταφέρει να κερδίσουν τον Σαντζόπλος, επειδή έχει ξεκινήσει βασικός, κλέβει πραγματικά και η εξέδρα του Σαν Καρίνα περιμένει θα μαντουργεί όπως αναδείχνουν. Μπούδης με Σαντζόπλος στη γωνία θα πάρει το τρίποντο έχοντας βρεθεί ελεύθερος, είναι άστοχος. Μήτρης του Μερτορμπάουν Ούλιος για τρεις θα το πάρει, κοιτούσε το καλάφι, ένα jump shoot άστοχο στο νούμερο 7. Ο ίδιος έχει το rebound. Θα δίνω σε ένα jump shoot. Είναι έντονο να πετύχει τις πρώτες πόντες του παιχνιδιού. Τα και 7 ίδια θέση είναι οι παίκτες της απόψε, τις δύο ομάδες. Θα δίνω στο πάθος του νούμερο 15, ο οποίος μας έκανε κάποιες δηλώσεις στην κάμερα σχετικά με το παιχνίδι. Γουργάνης. Αυτόρ την μπάλα, Αχιδόπλος στη γωνία. Θα πάρει την γραμματικά. Θα βγάλει μια πάσα, πρέπει να γυρίσει, θα την βγάλει, θα γυρίσει, έστοχος! Πολύ δύσκολη προσπάθεια. 2-2. Πούλιος. Πάλι Πούλιος. Τι πάσα έχει κλέψει, έχει αποκτυπτογραφίσει ο Χατζημπουργάνης. Βρέθηκε μπροστά από το Φωτιάδη. Αλλά και εκεί κατοχής. Χατζημπουργάνης. Χωρίς να κάνει τρίπλα, έκανε μια προσπίση, θα δώσει το γραμματέα τελικά. Τώρα θα πάει μπάλα στο στερογέντο στον Ταμπούδη, σου για τρεις, είναι άστοχος ο γραμματέας. Πούλιος πάρει το προγραμματικό rebound του παίκτη του. Το τοπόριο, anyway, σου για τρεις, θα το πάρει πάλι ο Πούλιος. Θα κάνει την προσπάθεια, αλλά μπάλα στην πάσα, είναι άστοχος ο Δημήτριος του Πάσου. Κάνε τον πάγκο. Low tempo στο παιχνίδι μέχρι στιγμής. Βούλτιξ, Αθιδόπουλος, τον Υπουργάνης στην κορυφή. Γραμματικά στα 4 δευτερόλεπτα, περάσει ανάμεσα από 2 παίκτες, θα βγάλει. Πρέπει να σουτάρει, πάει μέχρι μέσα, είναι άστοχος. Μόνο σίδερο από τον Ταμπούδη. Βούλτιξ. Βούλτιξ, είναι... Μπάλα θα περάσει εκτός, ξεφεντονίστηκε σχεδόν. 3,5 λεπτά λοιπόν στο παιχνίδι. Χωρίς ούτε ένα φάουλ. Μόνο με δύο καλάθια. Ένα και ένα αντίστοιχα. Ταμπούδης. Βουγάνης. Ωραία πάσα στον γραμματικό, ο οποίος έχει βρεθεί. Μετά από μια προσπίση θα δεις την πάση του καλάθι χωρίς να κερδίσει φάουλ τον προσωπικό του αντίπαλο. Χρησιμοποιώντας την πύρα του. Έχει πιαστεί στον ύπνο η άμυνα των Σουζάνη. Ταχύτατα μέχρι μέσα. Στον τίνο στο παστατή του μπάλου στο καλάθι. 4-4. Φαντάστηκε τον Καρίνο ο μεγάλος και τελικός του κύπελλου. Μεταξύ άξονα και Big Page, ένα παιχνίδι πολύ αναμενόμενο όπως σχεδόν όλα πλέον, αν όχι όλα. Με μεγάλη καμπύλη άστοχο ο Χατζητόπουλος. Πούλιος θα βγάλει μια μακρινή πάσα, δεν κατάφερε να την κρατήσει. Στον Τίνο Σούμα. Θα το περάσει εκτός, κι άλλα και καλοκής. Βούδης, οργανώνει την επόμενη επίθεση. Αχιδόπουλος. Βουγάνης πήγε να βάλει μια ωραία ρεα λέιζερ πάσα από τη φλέξα, θα συγκρατήσει ο γραμματίκας. Θα κερδίσει το πρώτο φάουλ στο παιχνίδι. Είναι για δύο βολές. Πάμε πίσω στο νούμερο 7.
Άτομο στην πρώτη πόλη γραμματικάς. Πίσω με 4 παραμένει. Κανάρι το γήπεδο, και μάτρα έχει σηκωθεί από τον πάγκο. Φίλιος την weak side στην κρατή, ο Δήμος καλό passing game. Δημήτρης, στα 10 δευτερόλεπτα στην για 3 στο Τουπάρες Δήμη, μόνο ταμπλό. Αμυντικό rebound. Κάτι ο οποίος μας έκανε και αυτός από την πλευρά του κάποιες δηλώσεις και στάθηκε ιδιαίτερα στον activity που διακατέχει την ομάδα του. Ανέφερε 1,5 μήνα. Να φτιάξουν πάλι στο χέρι τους χαρακτηριστικά, Αγγιλόπουλος. Το πάση γέννης, γυράνει πήρα στον Ραμαντικά, 3 δευτερόλεπτα, ένα jump shot άστοχο. Θα βάζει λίγο με τον εαυτό του Ραμπούλ, κάποιος συμπαντικός ιδιαίτερα τηλεοπτικές. Μία ακόμα φορά που εξαντλούν σχεδόν όλο τον χρόνο επίλυσή τους και άλλους προσπάνια. Σε 3 σεγόντες του διελεύθερος, ο Πούλιος είναι άστοχος, Ραμαντικά στο rebound. Έχει πάει σαν νίντζα και θα κλέψει. Ζήνει, έχει πάσα. Φωτιάδης. Τσίπας, Πούλιος. Στα 15 δευτερόλεπτα σκέφτει πάσα και πάλι. Βιάζει θα γυρίσει, άστοχος. Αμυντικό rebound από τον Χατζημπουργάνη τώρα καθαρίζει την άμυνα. Μια ακόμα αποτελεσματική άμυνα από τον Ρασιάτη στην Περσόνια. Πολύ χαμηλό το σκορ, μόλις με ένα φόλο στο παιχνίδι. Χατζημπουργάνη στην κορυφή. Λόπλος. Μαρτίκα θα γυρίσει απέναντι σε δύο παίκτες. Είναι ο ίδιος εκεί για το επιθετικό rebound. Ξανά θα αφήσει την μπάλα στο καλάθι έπειτα από δεύτερο σερί επιθετικό rebound. Είμαι εκεί πέσει κάτω. Βγάλει και το σύστημα στον Γραμματίκα. Παίξουμε δύο άναξο καλά και πράγματι 2-3 τώρα στην άμυνα. Αν έλεγε αυτό. Με το νούμερο 15 μετά από αναπήδηση είναι εύτοχος. Το 3-6-7. Βούλης. Βουργάλιος. Δόπλος είναι στη γη. Ωραία πάσα και πάλι φανταστική στον Γραμματίκα. Μια ακόμα φορά ο φόρμος των τροφοκύριων βρέθηκε και τροφοδοτήθηκε στην κατάλληλη στιγμή. Στην κατάλληλη ώρα. Από μένα χέρια από τον Τόπλο σε Μπουργάνη ένα jump shoot μέσα, εύστοχο! Στον Πούλιο. Ιδιαίτερα δραστήριος σκόφτης μείνει και απόψε. Όμως και για όλη τη διάρκεια της regular season. Για τα παιχνίδια που έχει παίξει στους Ραντέρες. 8-8, μια ακόμα ισοπαλία στο παιχνίδι. Στον Μπουργάνη. Και με 3-2 προηγουμένως στο Σούσι για 3, είναι άστοχο τέρμπολ, Αγγιδόπουλος. Τέλειο στον πάμπ. Βούλιος, πάρε να σκέφτω σούπα με το νούμερο 15, του δώσε μπάλα. Έχει υπάρξει στήριγμα. Χαρακτηριστικά, ωραία. Το φάλο έχει κρατήσει τον Μουράτη. Υπάρχει διπλή αλλαγή, και μάτρας και στίκος. Για Ράτλερς, μοναδικές δύο αλλαγές που είχαν και έχουν ακόμα στη διάθεσή τους. Έχουν από τον πάγκο οι Ράτλες. Σίγασε την πρώτη επαφή με την μπάλα. Ούλιο ζήτησε την πυρία του στο νούμερο 15. Και για φωνάζει κάποιο χαρακτηριστικά ο Χατζημπουργάνης. Υπάρχει. Την μπάλα πάνω στο πόδι του Γραμματίκα. Αλλά και κατοχής. Την μπάλα λέει ο Χατζημπουργάνης. Πράγματι πάει και θα κλέψει. Δεν θα καταφέρει να ολοκληρώσει. Ιδιαίτερα αποφασιστικός. Ούλιο και πάλι στην αναφορά. Πάσα έκλειψε. Είχε και ο Χατζημπουργάνης. Γιατί ο Νταβούντης πρόσφυγε που λέει χαρακτηριστικά είναι στην παίκτη του. 8-8 λοιπόν. Βούντης. Deflection. Άδωσε πάρα πολύ ψηλά την κέντρη του Αστέρια και έκλεψε. Πήγας πάει μέχρι μέσα, κόπηκε. Από το σημείο τίποτα από τον Νταβούντη. Χωρίς πάω ο Κιδόπουλος. Σταματήκα. Κύριο Νταβούντη. Πάλε και τώρα στα 10 δευτερόλεπτα. Σκαφτεί πάρα πολύ καλά. Ζήτησε και πήρε. Δεν έχουν κλείσει δύο παίκτες. Υπάρχει. Εκτικό φάουλ που έχει το κλείσει το Μαρτίκα. Ράτσι περνάει στον πάγκο. Πρώτη αλλαγή. Με διαφορετικά και για τους Σιάρτες Μπερτσόνια. Ράτσι περνάει στη θέση του. Νούμερο 34. Φίλιος πήρε στα 18 δευτερόλεπτα. Του πήγα ένα jump shoot. Εγώ το σκεφτεί από δύο, θα κερδίσει δύο βολές. Από τον Πατήκα και πάλι ένα επιθετικό και ένα αμυντικό σε δύο σερί φάσεις. Πλέον δύο συνολικά.
πολύ φυσική στη δεύτερη περίοδο. Είναι άσχημο στην πρώτη βολή ο Κούγκας. 2 λεπτά, 1.59 ακόμα για να μετακριβεί και τη λήξη της πρώτης περίοδου. Αλλά μπήκε και βγήκε άσχημο στη δεύτερη. Μάχη το rebound, υπάρχει τζάμπολ. Πήγαν εκεί οι δύο παίκτες πάρα πολύ δυναμικά μέσα στη φάση. Το Βελάκι έδειχνε κάτι από τον Σόνια. Λαμπούδης. Μπουργάνη, δεν θα βγει το πικερό στην πρώτη φάση, στη δεύτερη. Ελέσμιση. Ο Ματίκας τώρα είχα την Μπουργάνη στα 7 δευτερόλεπτα και πάλι κανένας ένα jump shoot. Είναι άστοχος. Καρκιτόπουλος πάρα πολύ ψηλά, θα πάρει το επιθετικό rebound. Θα βγάλει και στον Ταμπούδη, θα ξαναπάρει στα 10 δευτερόλεπτα, στη πάσα. Μπουργάνη. Ο Ματίκας ζήτησε και πήρε σουτ για 3 χωρίς να σωστεί. Είναι άστοχος. Πρώτο τρίποντο στο παιχνίδι μετά από 8,5 αγωνιστικά λεπτά. Δουλεμένος ένα τρίποντο, ήταν τίποτα τελικά. Και 18. 80. Έχει τώρα την μπάλα ο Πούλιος. Και ο Πάτρας. Πάμε, δεν το έλεγα θα έλεγα. Anyways, τύπα στο στρατήριο στο νούμερο 15. Πρέπει το Βούδης Πούλιος στα 7 δευτερόλεπτα. Ένα side step είναι άσχος, θα είναι και δεν φυσικό ριμπόν. Το γραμματικάς είναι εκεί πέρα όμως και γραφώνει την μπάλα για μία ακόμα φορά. Θα Βούδης. Τελευταίο λεπτό στην πρώτη περίοδο. Θα Βούδης θα ζητήσει το screen. Θα πάρει στο 12 δευτερόλεπτο. Νοματίκα είναι παραπονεμένο εντός των λογικών των διστάκι. Τις Μπουργάνες, ετοιμάστε για τρίτο που δεύτερο πάρει. Πρώτο θα πάρει σε δεύτερο, καθώς τελείω να πρώτο σε τρίτο. Είναι άστοχος, ρίξε ψηλά. Δεν γράφει να πάρει το φυσικό rebound ο Νοματίκας. Σε λάθος χρόνο Πούλιος. Είναι στη γωνία, ιδιαίτερο δραστήριο όταν παίρνει την μπάλα. Έχω από τον πάγκο για να κερδίσει την φάουλ. Το ζήτησε κιόλας, είναι άστοχος η προσπάθεια, δεν κερδίσει την φάουλ. Τεράστιο το κέντρο. Ο Γιουργάνης. Ο Ματίκας σου για τρεις και πάλι. Κάνει πολλά αυτή τη φορά, άστοχος. Με ρωτούν να ηχθώς. Έχουμε και ένα φάουλ να κάνουμε. Δικάσεις από τα Σόνια. Και έχει δίκιο. 15,3. 3-1 δραματικά. 11-8. 11 δευτερόλεπτα τώρα στήκαμε την μπάλα. Όλα στο Ράτλερ. Πούλιος. Φάουλ. Θα κάνει να δώσουμε τον Δίνο Ταμπούδης. 7,2. Όχι άλλο φάουλ, είχα την Πουργάνης. Κυρίζει το παραφορά στην καρτική πάσα Σίγας. Δεν κατάφερε να συγκρατήσει την μπάλα, χτύπησε στα πόδια του. Μπράβο, έξω. Μετά την δίνει τα χαρητήρια. Στην παίκτες του έχουμε το πρώτο time out στο παιχνίδι. 11-8 το σκορ, 6,5 για τη λήξη της πρώτης περίοδου. Στρέφουμε σε πολύ λίγο, γιατί δεν μαζί μας. Επιστροφή λοιπόν στο Ρίγκο Σαν Καρίνα, 6,5 θα εξαντλήσει το χρόνο του time out που κάλεσαν οι ίδιοι οι Σιάντες Μπερτσόνια, ιδιαίτερα μυστικοπάθεια για κάτι είχε τους παίκτες, δεν κατάφερε να πάσει κάποια πληροφορία. Έχω την Μπουργάνης στην επαναφορά, 6,5 στον προηγούμενο 50 φορές. Anyways, για να δούμε ποιον τους βοηθήσεις. Κασίπα στον Ακτόπουλος, ήταν οπα, πέσει κάτω Ακτόπουλος. Πάντα είχε εξαντλήσει το νούμερο 17, τον Ζωστού Μπάτ. Φάνηκε ιδιαίτερα να είναι αυτή η πρόθεση να τοποθετηθεί έτσι ακριβώς ο Ακτόπουλος. Μου φάνηκε πολύ πλάντ, για να μην είναι πλάντ, προσωπικά. Να μπούδεις στην νέα επαναφορά. Στη νέα επαναφορά, 5,1. Έχουν δύο φάουλ εδώ στην Ράτλερ. Μπούδεις. Μπράζος, καυτή πάση με την προγράμμα, έχει παιχνίδι ελεύθερο γραμματικά. Και αυτός ελεύθερος έξτρα πάσα, ένα τζαμπ σου. Βάντερ Μπίτερ. Το γραμματικό, ο οποίος κάνει πολύ καλή εμφάνιση στο πρώτο δεκάλεπτο. Πρέπει να είναι και ο παίκτης με το Ρίγουτερ Εφίτσινση, γιατί δεν έχουμε αυτή τη στιγμή τα στατιστικά μπροστά μας. 13-8 λοιπόν, το παιχνίδι παραμένει σε χαμηλό τέμπο όσον αφορά και το ρυθμό και το σκοράδι για την έκταση. 5 υπόδειες της διαφοράς, πρέπει να σε πολύ λίγο για τη συνέχεια, μείνετε μαζί μας. Επιστροφή λοιπόν με καλοκαιρινή διάθεση στη Sonic Arena, καθώς τις αυτές έχουν ανέβει. Πρώτη κατοχή είναι για τους Rattlers κατά την έναρξη της δεύτερης περίοδου. Σίγα. Στη γωνία ο Δημήτριος Σούπας, καυτή πάσα, τέριος ένα jump shoot, είναι άτοχος γραμματικά, είναι εκεί πέρα, κυλήξε πολύ ψηλά, δεν καταφέρω όμως το σταδίο στο μέσο rebound. Αγκρόπουλος. Λέτος, δεν θα πάρει το τρίπτο, θα την προκάνεις. Με πλειονεκτική για αυτόν τέτοια, αλλά δεν πήρε την μπάλα. Μεγανίδης, ο οποίος έχει περάσει στο παρκή για πρώτη φορά και θα την δέσσερα στην δεύτερη περίοδο. Θα πάρει τώρα σούτ για τρεις γραμματικά στην άσχο, θα πάρουμε τον Τελέτο. Αλλιά μην αφού τράτη, βγήκε το σούτ για τους Σόνια, αλλά δεν μπήκε. Coach to coach, ανάμεσα από δύο παίκτες, Κωνσταντίνος Στούπας είναι άστοχος. Περιδόπουλος.
Νέτος, Μπουργάνης στα 11. Γυρίσει πάλι δύο παίκτες πάνω στον Ανατίκα, θα τον αναγκάσουν στην παράβαση να κάνει βήματα. Μπουργάνης είχε πάλι και στην ανάπολο του πρώτου δεκαλέπτου σχετικό πινακάκι. Και στο time-up ήταν προηγουμένος. Ιδιαίτερη μυστικοπάθεια γιατί είχε τους παίκτες και κατά τη διάρκεια του διάλειμματος. Πρώτη περίοδο, ένα step back είναι άστοχος. Ο Δημήτρης Τσούπας είναι σκόρη πάνω από την αποκαλή κυκλοφορία της προηγούμενης επίθεσης. Ο Δημήτρης Τσούπας, Τσούπας για 3 σεγούντες βεσκή, ελεύθερος είναι εύκολο το πρώτο τρίποντο για τους Rattlers, είναι γεγονός. Το παιχνίδι, Τζόμπλος. Γιλάτσος, δίνει την επιλογή ο Ματικάς. Θα δει καταστερόν, το καλάτσι. Πάρε ένα screen από τον Βουργάνη, θα εκτελέσει πίσω από αυτό, θέλει να απαντήσει, είναι άστοχος. Τέλος στο rebound, θα μετέχει στο DD σε κάτω και το rebound. Όχι, για... Όχι. Για τρεις, πήγας είναι άστοχος. Και το rebound δεν είναι ακόμα από τον Τζίνι. Πάρε ένα screen, θα εκτελέσει πίσω από αυτό, κόπηκε από τον Αρχιδόπουλο. Ιωαννίδης θα πάρει την μπάλα έχοντας κλείσει. Ο Ρεξής θα πάρει τώρα το δραματικό πίεση και κλείσει και πάλι από δύο Χατζημπουργάνης. Στα 7 δευτερόλεπτα αρχίζει να κάνει το φάουλ και ο Άντρας δεν το έκανε μέχρι μέσα. Είναι άστοχος και πλήττει. Φόρι μπάουν! Δεν καταφέρει ο δραματίκας. Κλείσει την μπάλα στο Χατζημπουργάνη ο οποίος πατούσε στην baseline ή εκτός αυτής. Περίεργη συγκυρία. Για τους Strattlers. Είναι άστοχος. Αμυντικό rebound το δραματικά και πάλι. Θέλει και τον Αρχιδόπουλο, έκανε κίνηση για να έρθει και να ξύπνε. Αρχιδόπουλος, Ιωαννίδης. Γεια σας στα 10 δευτερόλεπτα θα βγάλεις. Βγάλεις τα 6 Αρχιδόπουλος, για 3 θα το πάρει. Είναι άστοχος με ταμπλό, rebound, το παιδί του Αρχιδόπουλου που κάνει ωραία ριβέρση στην πέρασμα τον Αρχιδόπουλο και τον Ιωαννίδη. Δίμη. Δίμη ανάμεσα από δύο παίκτες κόπη κι άλλα με φάουλ. Για τον Στίκο χαριτολογώντας, δεν το ρούσε. Πού πήγε, πού βρήκε και πήγε η μπάλα, anyways. Είναι η άνθρωπος της Δεύτερη Αγκοτόπουλος, στο rebound. Λίγα στο φοβηθείτε και πάλι θα γυρίσει και πάλι απέναντι στον Αστέρι αυτή τη φορά. Best performer το μισάτο της Μουρσόνια. Ωραία πάσα, Αστέρι θα γυρίσει. Δύσκολη προσπάθεια! Τον πάνω από τον Τζίμι είναι εύτοχος. Σε σηκώνει και την κερκίδα. 15-13. Αγγιντόπουλος. Πάθε Ιωαννίδης. Ιωαννίδης, τον Μπουργάνης. Στα 10 δευτερόλεπτα θα γίνει μια πάση που δίνει στο γραμματικά και πάλι ο οποίος έχει βγει και πάλι από δύο. Θα αφήσει και πάλι την μπάλα στο καλάθι. 17-13. Φύγας. Τιμή. Δόπλος με παραδείγμα. Εδώ σε ένα screen. Ο Ιωαννίδης τύπωσε για 3. Φύγας είναι άσχος. Τον Δόπλος στο rebound. Να μην έχει βγει εκεί, εκτός να κερδίσει τώρα. Τέλος θα κλέψει. Βγήκε η άμυνα για τους Rattlers. 4 πόντου διαφορά. Κοίταξε τη γραμμή του τρυπόντου. Πέντε το χρόνο. Τελικά δεν θα πάρει τρυπόντου.
νούμερο 15. Πέρα από το αστέριο πάγε την baseline. Για 3 έστω χάρη στα 6 δευτερόλεπτα. Στήκα θα βγάλει μια πάσα, ένα running floater δεν θα δικαιώσει. Τον κοντοδίνο Σούπα και θετικό rebound. Στήκα δεν είχε πολλές ελπίδες να πάει μακριά καθώς δεν είχε να μειωθεί ο χρόνος της επίθεσης. Ότι άντρες θα περάσει στη θέση. Σιαμάτρα της περνάει στον πάγκο ερχόμενος από αυτόν. Πούλιος κάθεται επίσης στον πάγκο των Rattlers. Εξόβλος. Αλιάτος. Θα ξέρεις αυτό από τον πάγκο. Με deflection δεν θα καταφέρει να συγκρατήσει τελικά την μπάλα. Θα την κρατάνει και πηγαίνει να υποστήσει πάλι πραγματικά. Στον προσδίπολος Ντίμις στέκεται στον αέρα, είναι άστοχος. Αλλά η γλύψη της Στεφάνη δεν κατάφερε να μπει μέσα. Αμυντικό rebound. Περάσει στο δεύτερο πεντάλεπτο της δεύτερης περίοδου. Γιαννίδης. Εξόπλος. Θα την κουγάνει στα 10 δευτερόλεπτα. Για 3 γραμματίκας. Περίζει τον Αστέρι, είναι έστοχος και πάλι. Κάνω τη σκεψιστική κοινωνία στο celebration. Πάρα πολύ επιδραστικό στο γραμματίκα στο επιθετικό παιχνίδι των πράσινων. Στήκος θα πάρει μια μακρινή πάσα. Στην πάσα στη μέση στάθηκε άστοχος. Δεν είναι τρία στούμα της Βασιντόπουλος. Βασιντόπουλος στάθηκε εξεχίδηκε μέσα στη ρεγέτα. Όχι, βρήκε τείχο. Θα την βουγάνεις. Στο πια τρεις και πάλι γραμματικά είναι και όχι είναι άστοχος αυτή τη φορά. Στήκο γύρισε η μπάλα δεν πήγε μέσα. Φυσικά. Βαθανιστικό, γύρισε στήκος. Μέχρι μέσα το Τζιμι είναι άστοχος με τα βλό, έχει πέσει κάτω. Δίχω το γραμματικά πέναντι του. Γιαννίδης, στα 15 δευτερόλεπτα, Γιαννιάτσος, μακρινή πάσα, η μπάλα πίσω από τον μπάνερ. Προηγουμένως πήγε ανάμεσα στην μπασκέτα, τώρα πίσω από τον μπάνερ. Κι άλλα, μετά χρειαστήριζε η μετακόμιση για να πάρθει η μπάλα. Τρίπος ο ένας, τον δύο ρετς. Όλα καλά. Αυτό να πήγε η μπάλα πάνω στο μπάνερ, καλύτερα πίσω από πάνω. Καλύτερα πίσω από πάνω. Το ηθικό δίδαγμα που προκύπτει. Anyways, έχουμε ένα ακόμα time out που έχουμε καλέσει και πάλι η ξιάνη της Υπερψώνια. Είναι μπροστά με 7 πόντους, 20-13, ιδιαίτερα χαμηλό το σκορ. Και το tempo παραμένει στο παιχνίδι, 3-39 για τη λήξη της δεύτερης περίοδου. Ένα μόλις το foul από πλευράς των κίτρινων. Για την δεύτερη περίοδο επιστρέφουμε σε πολύ λίγο μήνυμα μαζί. Επιστροφή λοιπόν στη Sonic Arena μετά από ένα ακόμα time out. Μετά από ένα ακόμα time out το οποίο ολοκληρώθηκε. Εξάλλησαν το χρόνο που είχαν διαθέσιμο και οι δύο ομάδες. Πούλιος έχει περάσει στις παίρνες την μπάλα, θα στοχίσει όμως. Και πήγε να μπει εκεί πέρα. Οκ, Καλιάτσος θα κατοχυρώσει το rebound. Θα πούτης. Κουράτης και Κρυδόπουλος θα είναι το φάγκο των θεάτων στην Περσόνια. Θεμάτρας και Αστέριος, το νούμερο 17, αντίστοιχα. Είναι στους Ράσλες. Κάτι Μπουργάνης. Θα τροφοδοτηθεί όχι τελικά ο γραμματίκας. Κάνει παράπονα στον Μπουργάνη γιατί είναι κάτι πάσα. Πούλιος πάει για το coast to coast περνώντας ανάμεσα από δύο αντιπάλους. Είναι άλλο κόσμο. Κάτι Μπουργάνη στο rebound. Πάσε το Ταμπούδη. Ταμπούδης μεγάλη της δίσκης στη γωνία στα 14 δευτερόλεπτα. Κάτι Μπουργάνης ξέρετε θα πάρει. Γραμματίκας τώρα θα την Μπουργάνης. Γιαννίδης είναι τρεις ελεύθερος, καλό μαχηγέμι τριγωνάκι, στα 5 δευτερόλεπτα θα τροφοδοτηθεί και πάλι ο γραμματίκας είναι άστοχος. Ένας παίκτης άμεσα πάνω του σε αυτή την εποχή του με την μπάλα. Πούλιο. Γιατί πάσα. Jump shoot έχω τροφοδοτηθεί ελεύθερος. Είναι άστοχος ο Διάδης. Ταβούντης. Ταβούντης έχει σταματήσει την τρίπλα, θα την κουγάνει. Και με χέρι πάλι Καμπούτης μετά από μια προσπάθεια πάει μέχρι μέσα Καλιάτσος και θα πάρει το τρίποντο. Θα βγει για να δούμε τα mind games με τον Κωνσταντίνο. Θα πάρει τώρα σου για 3 είναι άστοχος. Τώρα θα είναι εκτός τη λήξη της επίθεσης μία ακόμα φορά. Κατά την οποία οι Σιάκης και η Κωνσταντίνο θα δουν την επίθεσή τους. Θέλουν τα τελευταία δευτερόλεπτα αυτή. Τι πας με το νούμερο 15 Πούλιος. Εκτός στη γωνία. Καλό μας game Πούλιος. Στην weak side του για 3 είναι άστοχος. Στην το επιθετικό rebound θα αφήσει την μπάλα στο καλάθι. Είναι άστοχος. Ζήμι και πάλι για το επιθετικό rebound. Συγκράτησε. Την μπάλα αλλά πέρασε εκτός μαζί με αυτήν.
Μια ρωτήση που κάτσε την μπάλα. Anyways. Μανίδης, Σταμπούδης. Και βάζει την επίθεση. 1.50 για την επίθεση της δεύτερης περίοδου. Τώρα θα την βγάλει και ο γραμματίκας μέσα στη ραγιώτα. Θα την βγάλει και εκτός. Θα την κρατήσει ο γραμματίκας. Κερδίζει το φάουλ. Έχει να θέσει τον Φωτιάδη, είχε σηκώσει το τέτοιο πουλιό, δεν έχει βέβαια αυτόν τον φάουλ. Άστο που σημαίνει πολύ ο Βαμβρά, για να πήγα. Έχουμε την δεύτερη μία στις δύο, αυτό το forward. Εκατό δευτερόλεπτα ακόμα στο πρώτο πόντι διαφορά έχουν κολλήσει στους 13. Ενεργητικό εδώ και πολύ ωραία η Ράτλερ. Πούλιος. Άλλαξε με τον Τζίμι. Στίκος. Στίκος, φάουλ από τον Μπούδη. 2-1 το Αμερικά πλέον. Πούλιος. Διάδης. Πάλι Πούλιος στα 10 δευτερόλεπτα θα ζήσει ένα σκρίνο που πάρει. Αυτή η πάσα θα γυρίσει, κόπηκε ανάμεσα από δύο παίκτες του Τζίμι, είχε βρεθεί ελεύθερος, ζήτησε την μπάλα, ο Στίκος δεν την πήρε. Και τώρα θα σπάσει το καταραμένο 13 με τις Rattles, θα μου κολλήσει αυτό, εδώ και πολύ πολύ ώρα, Νταμπούδης. Πάσα στο γραμματικά και πάλι ψηλό κρεμαστή, θα την αφήσει και πάλι στο καλάθι αυτός. Κούλιος, 2 λεπτό, πρώτο μισού. Χρειάζεται ένα jump που είναι άστοχος. 2-5 για το μυθικό rebound. Μυθικό ο Κωδίνος. Δεν πως θα πάρει αυτό. Το Τζίμι ήταν, είχε μπάχει το εκλογικό. Running floater. Τον Μπούλιο. Μπάλα στο σίδερο. Γραμματικάς. Τον Υπουργάνης. Μιλιάτος. Ήρεμα στον Μάγκο. Ιωαννίδης. Ιωαννίδης ζήτησε. Πήρε ο Χατζημουγάνης, τη γλύψα μια ρυψοκίνδυνη πάσα στον Ταμπούδη. Μια δευτερόλεπτα. Μέσα κόπηκε από το σύστημα, θα συγκρατήσει, όχι όμως απέναντι στον Ταμπούδη. Μια μακρινή πάσα, 2-1-2-2, σκαστή πάσα. Γυρίσει, άσχημα από τον Ταμπούδη. Τι πας, για μάνα από την πάσα από τον Τζίμι. 13 δευτερόλεπτα τώρα, όλα για τους Ράτλερς. Κύριος, θα πάρει χερινέρι όχι. Ο Τιάντης ωραία πάσα σκαστή, είναι άσοχος όμως στην καλά από τον Πούλιο. Ένα δευτερόλεπτο στην Τιάντη. Παραλίγορα μπει πίσω το κέντρο. Κάνει την τελευταία τους επίθεση οι Ρέτλερς να χτυπήσουν εντός εισαγωγικών με το ίδιο νόμισμα. Όπως κάνουν με το γραμματικά μέσα στη ρακέτα. Είναι στον ελεύθερο παίκτη και αυτή. Όπως κάνουν με το γραμματικά οι αντιπαλοί τους. 23-13, 10 υπόλοιπες διαφοράς, αρκετά μεγάλη διαφορά. Δεδομένων των συνθηκών που έχει κρατήσει το παιχνίδι, επιστρέφω σε πολύ λίγο μία δεύτερη. Επιστροφή λοιπόν στη Sonic Arena μετά από 8 περίπου λεπτά. Πρέπει να πάω αγωνιστικά λεπτά, όχι. Anyways, είναι με τις συνήθειες. 8 περίπου λεπτά η ανάπαυλα, που είχαν αρκετό χρόνο να συμπορευτούν. Συνήθως τα διαλύματα της ανάπαυλας του πρώτου μέρους κρατάνε λιγότερο, περίπου 4 με 5 κατά μέσο όρο θα έλεγα. Υπάρχει φλέξαν, δεν κατάφερε να κλέψει με τον Παλατέριο. Οργάνης, 6 δευτερόλεπτα πρώτη κατοχή είναι για τους συμπληρωμένους. Για 3 εκδόσεις είναι άστοχος. Πάλι τελείω είναι ο χρόνος επίθεσης όταν πάτε τη ροσού. Πούλιος, σε ρόλο point guard, σε ρόλο πάτε στήκος. Πάλι Πούλιος. Στον Δίνος του πάτε. Στον πάτε Αστέριος, που πάει πίσω από τον Ταμπούδης. Εκεί πάει και ο Ζητόπουλος. Πούλιος, καλό πάτε και ο στήκος. Πρέπει να διαθέσει στον Δίνος του πάτε. Θα γυρίσει η επανάσταση σε 2 παίκτες. Rebound! Θα συγκρατήσει τελικά ο Στίκος. Ένα jump shoot, είναι άστοχος που είχε το δίνει ο Στίκος εκεί πέρα, ο οποίος πήγε και πάλι για το δικό rebound και κατάφερε στην πρώτη και στη δεύτερη φάση να συγκρατήσει αυτό. 23-13 παραμένει το σκόρ μετά από ένα αγωνιστικό λεπτό στην τρίτη περίοδο. Θα βούδεις. Δείξω ότι Μπουργάνης δεν θα πάρει, ο Χατζόπουλος. Την Μπουργάνης τώρα. Μπουργάτης. Ένα jump shoot, ενώ τελείωνε ο χρόνος του κίνησης σιγά-σιγά, Πούλιος το rebound, το πέρασε το ψηλότερο χάρι που κάνει. Πούλιος, μια μακρινή πάσα θα συγκρατήσει. Ο Κωνσταντίνος Στούμας θα κλέψει όμως ο γραμματικός που πήγε. Από πίσω του, λίγο sneaky, like. Να βούδεις. Δείξε αλλαγή ο Θεομάτρας. Θα κάνει, στα 10 δευτερόλεπτα.
Να δεξί χουκά στο χώρο του Ταμπούτη, ήρθε στην κορυμπάν μια αποφασιστική τρίπλα, έχει κληθεί από πολύ κόσμο. Ο Αγγιδόπουλος βράτησε μια πάση πήγε να μένει και πάλι στο γραμματικά υπάρχει στο τέκτο του Αστέριο, που είδε σκαστή πάση στο πας. Το δίνω στο πας θα γυρίσει, υπέροχη προσπάθεια να πει την μπάλα στο καλάθι. Πας για highlights, αν μη τι άλλο. Highlights του παιχνιδιού, αυτό το καλάθι έχω τελείω στο πας. Ο Κωνσταντίνος του πας ξεκολλάει την ομάδα 13 πόντους ενεργητικού δεν μπορείς, ωραία πάση στο γραμματικά δεν θα καταφέρει αυτό να πει την πάρα το καλάτι ζητάει συγγνώμη, πουλιός την πάσα και πάλι στο φωτιάδι πέρασε και αυτή είναι άνθρωπος αυτός όμως Λιζόπουλος, δεν μπορείς θα μπορείς έχει κλείσει άμενα πάνω του, κατηφουργάνει Λιζόπουλος, θα μπορείς στα 9 δευτερόλεπτα μέσα, φάουλ Πάμε στο βίντεο στο Φωτιάδη, σταμάτα να περάσει εντός. Πάμε στο Φωτιάδη. Να μπουν στην παραφορά. Αυτό θα την κάνει ζήτη του πύρα. Δεν είναι δραματικά ένα τζάμπ στο πέντε του Μπούλιο, είναι άστοχος, μάχη τον Ριμπάν, θα βγάλει την λιχόνη στήρι στον Αστέρο, ο οποίος βγάζει την πόρτα του Μαχινή Πάσα. Το είδος όπως θέλει να τρέξει μόνος του μέχρι μέσα, τα χείλα θα είναι έστοχος. 23-17. Ένα μικρό σερί 4-0-0-4 για να είμαστε ακριβείς. Δεν είναι στις τρίτης περίοδου οι τεχνικά φιλοξενούμενοι, αλλά πόσο μικρό είναι το σκορ όταν έχουν μπει 23 και 13 πόντοι αντίστοιχα στο πρώτο. Πίσω. Βγάλει το γεωπούλιο στα κλέψη, τα κλάθαρα τα πούλιο. Στην baseline, πολύ κοντά σε αυτήν. Πίσω τα κλέψη, είχε λάθος πάσα και φάουλ. Αυτό θα του βγάλει απλό, όχι, είναι φυσικό. Από το κάτω βγάλει. Πουλιάστε με φορά. Θα δείξουμε το παιδί του μας. Θα δείξουμε μέσα και σταματήσει την ίδια στο μάτρας. Είναι και ελεύθερος του παιδί του μας. Για τρεις είναι άστοχο. Μάχη από την μπάλ. Ανάμεσα στο μάτρα και Πουλιο. Τελικά δεν πάσε και από κανένα. Το ψητικό rebound. Δεύτερη φορά που συμβαίνει κάτι παρόμοιο στο παιχνίδι. Δεν το κάνεις. Για τρεις. Το Αγκριτόπουλος είναι άστοχος. Είναι πέρα δεν καταφύγει να πάρει το rebound. Ο Νταβούδης μακρινό, μια μακρινή πάσα στην κοφή μακριά πράγματα από τον Πούλιο Σίγο. Στέριος, ένα τζάμπ του κοντό, ο Σαντίνος του Μπαρ, ο Γιουγάνης, ένα ακόμα ριμπάουν, ο Νταβούδης. Μούδης, Μουράτης. Είσαι μέσα, Σαντίνος. Στέριο, το βούλησε βγάλει μια μακρινή πάσα από γραμματικά στην άστοχος και ήδη και το επιθυντικό rebound δεν είχε καθόλου της καθή πάσα Πούλιος της πέση κάτω από το σύμπρο του παιδίου στο πόδι πήγε να σκοθοδοτήσει βγήκε το high low, θα κοπεί αλλά με φάλλο που θα την βρουγάνει Πούλιος Βγήκε το φάλλο που θα την βρουγάνει 5.50 πριν τη λήξη της τρίτης περίοδου Λοιπόν, 23-13 έχει γίνει 23-19. Ψάχνουν ακόμα τους πρώτους τους πόντους στο δεύτερο μισό. Ισιάζουν στην Βρυστόνια. Είναι το νούμερο 15 και η Φωτιάδη θα κάνουν τον πάγκο τώρα. Δήμη έχει περάσει στο Μαρκέ. Ένα λάθος πάσα στο Μουράτη. Δεν ξέρω που τη στέκονται. Πρέπει να είναι ένα time out που δεν έδειξε κάποιο τέτοιο άκουσα. Δεν πιστεύω πολύ αντίστοιχα. Είναι κάτι για time out. Πάντω ο Πούλιο τρεβεντζίνη. Σου για τρει. Διαμάντα είναι άστοχο. Εκδόπλο στο rebound. Τα μπουζού. Τα μπουζού. Τα λιμπουργάνη. Μισό γραμματικά δεν πήρε μέσα. Μιλάτε πάλι. Εκδόπλο. Τα μπουζού ένα jump shoot. 8 δευτερόλεπτα ήρθε το φω. Τώρα η πρώτη πόντι κατά τη συμπλήρωση των πρώτων 5 λεπτών αγωνιστικών στην τρίτη περίοδο. Ακόμα 5. Πούλιος. Δήμη. Πούλιος. Με μια προσπίση θα γυρίσει. Στέκεται απέναντι στο ψωμένο. Στα ψωμένα μάλλον χέρια του. Θα του κάνει πολύ μπάνω το αστέριο.
θα πάρει το μαθηματικό το πουλί, θα πάει μέχρι μέσα, θα χάσει το πουλί στην κρατή. Πάμε να παράδειγμα κάποιο τον μπάγκο των Rattlers. Δεχθεί ένα χτύπημα στην περιοχή του θώρακα. Αν ήταν λάθος που το κάνει, θα περάσει εκτός αναγκαστικά, σε πίσω να μην είναι κάτι σοβαρό. Ελιάζος χθες του. Θα βρούμε την επαναφορά. Ελιάζος. Παίνει την γραμματεία για τον πάγο. Δεν το κάνεις. Δεν ξέρω αν θα το προσδοτηθεί. Η διατρίσσα θα πάρει μια προσθήση. Τα μπούτες φορτώθηκε το προσωπικό του δίπαλο. Θα ευστοχίσει το δίποτο που πήρε. 27-19. Θα τα απαντούν στο σερί. Ένα δικό στις 4-0. Ένα 0-6. Τον αντιπάλων του Σέλος Βρεστόνια. Στέριος ένα jump shoot. Πάρει ο Δήμιν άνθρωπος. Βράζει στο rebound ο Ζητόπουλος. Το πούτι. Για δύο μακρινό έστωπο. Και πάλι. Το καλιάτσο. Να βάλω μέσα τον Μουράτη. Τώρα το πρώτο time out στο παιχνίδι για τους Rattlers. Ομάδα της Ακαρπίας 2-1, τα ομαδικά φάουλ 25-29-19 διορθώνω στους 10 πόντους και πάλι διαφορά 3-51 από το τέλος της τρίτης περίοδου με λίγα μάθημα. Επιστροφή λοιπόν στη ζώνη Καρίνα 3-51 για τη λήξη της τρίτης περίοδου. Προκατοχή είναι για τους Rattlers, ομάδα της Ακαρπίας καθώς αυτή κάλεσε με time out 10 πόντους της διαφοράς. Σούπας το δίνω στην περάσει μέσα στον αγωνιστικό χώρο για να δούμε αν έχουν βάθει takes οι Rattlers για να κάνουν το comeback. Είναι πέρα από την πολύ καλή άμυνα της ανάμεσα από την baseline και το προσωπικό του δίπολο που κερδίσει το φάουλο στην ώστε. Θα το αναχειδόπουλο. Ωραία, σπίτι να σπίτι. Υπερχειμίζουμε, μετράει και η διαφορά για το δεύτερο παιχνίδι. Τίμι. Στην πάσα. Στο νούμερο 15 μέχρι μέσα. Κόντρα σε όλους και σε όλα είναι άστοχος. Πραγματικά στο rebound. Φάουλ, έχει κρατήσει το αντιμετωπίσμα. Το πλος, πήρε ο χρωματικός να την κρατήσει και έφτει την μπάλα! Τα λάθη και φάουλ! Για να είναι 19. Πρώτο, καλά και πάρα να κάνω λάθος. Έχουμε στη βολή έμεσο τρίποντο από το γραμματικά. Για το 2-19. Δίνει. Καυτή πάσα, δεν θα καταφέρει να την κρατήσει. Με το γυράδι σε κάνει το φάρος φαντικόπλο που έχει κάτω. Πάλι για δεύτερη φορά, πάλι σηκώνεται όλα καλά. Σηκώνει και το χαρίζει το σύνδεδο. Σηκώνει τον εαυτό του. Αλλιάζει στην επαναφορά. Καμπούτης. Βάζει την επίθεση για τους μαγκίτριους. Αλλιάζει. Μαντίκας. Αξιτόπουλος. Έδικα τα στρώματα. Πάνε ένα screen. Θα εκτελέσει με step back. Για τρεις είναι άστοχος. Πίσω από το screen κέρδισε ο Κλος. Τούμπας, το δίνος ανάμεσα από δύο παίκτες απέναντι σε τρίτο. Ωραία πάσα στο Φωτιάδη. Κράφη και φάουλ. Μια συγκεκριμία μου λέει στον γραμματικά. Και την προηγούμενη φάση. Τρίτο φάουλ του Μπούδη. Πάτσε στο σχολείο πάρα πολύ ψηλά. Το Ξόπλος είναι το rebound. Γραμματικάς χειρώνει με αυτό. Πραγματικά σε πολύ σημαντικό ότι η Γιάννη του Σουπερσόνια έχει βάλει πολύ γερές βάσεις ήδη, θεωρώ, τον τίτλο του Μπέτσον Κρίσον Πιπί. Πάρει τώρα την μπάλα από τον Ταμπούτη. Σε αυτό δευτερόλεπτο θα γυρίσει η Αξιτόπουλος. Έξτρα πάνω κάτω στον πάγκο. Ρέτος. Ένα jump shoot στα 3 δευτερόλεπτα είναι άστοχο του Ταμπούτη. Δίνει το rebound. Πάρει ο σκέντρο του Φιάδη. Πίτος. Τούπας Κωνσταντίνος, ο Διατρής είναι άστοχος. Αξιτόπουλος
Ναι, έχω rebound. Τελέσσος. Σίγος πάει πάνω του. Μουράντης. Το βούδι σε ένα jump shoot. Είναι άστοχος. Μαρκαρισμένος τώρα ο γραμματίκας. Κυρίως όπως θέλει να τρέξει. Πάει μέχρι μέσα. Απορρόφησε τη δύναμη που στήχησε. Μάλλον του διάστησε τη δύναμη. Αλλαγή. Εγώ μια, εγώ μια. Στην στο γραμματικά. Και αν είδες θέση του Αμπούδη, θα μιλάει λίγο το σχήμα των πιάτου. Στουπάς, το νούμερο 15. Και τώρα θα πάρει το τρίποδο. Ένα jump shoot το πάρει, αλλά είναι άστοχο να φέρει. Όχι! Πατήσει ο στίγος στη γραμμή. Μόνο τον τώρα που ήταν ακριβώς δίπλα στη στάση. Εκδόμιλος, σε ρόλο πόιντερ. Ιδιαίτερα έφυγε από το σχήμα των τσιάδων της Βοσφαλιάς. Λέτος. Θα τις βγάνεις. Τον Εκδόμιλος. Βγάνεις τα 8 δευτερόλεπτα και λέτος για 3 βουλίες. Είναι ελεύθερος, είναι άστοχος. Εκδόμιλος είναι πέρα για το επιθετικό rebound. Βράβης. Τον Βουργάνης. Τα 8. Πάλι ο Εκδόμιλος του για 3. Έστοχος. Μα χειριάς την καρδιά των Rattlers. 35-21. Σίγος. Είμαστε στον δρόμο του 15. Τώρα θα μπορείτε πάλι. Ένα jump shot από εκεί μας το έχει προηγουμένως ο Αντέρης είναι άσχος. Τώρα υπάρχει και το rebound. Κάτι άσχος. Με σπάθειρα του. Συγκρατεί. Μυστέριος. Συγκρατεί. 3 έπειτα από πρωτοβουλή. Από τον πάγκο. Άσχος. Τώρα θα είναι εκτός. 28,3 δευτερόλεπτα έχει λήξει στην περίοδο της 30 μερικών λεπτών. Γιονίδης. Τώρα θα πάρει μπάλα. Αναφορά. 8 δευτερόλεπτα από τα 23,5 για τους ξέρους του Βρυσόνια. Μέχρι να το πω όλο αυτό έχει πέρασει 50 χρόνια. Anyway. Εκτόπλος. 10. Λάζος. Ωραία σχέδια του Χατιβουργάνης. Ήρθε και πάλι στο πάρει ο Εκτόπλος. Για 3. Το νιώθει. Έχει κρυκαθεί. Είναι άστοχος. Θετικό rebound θα την βγάλει 8 δευτερόλεπτα. Πάει πάνω από τον Τζίμι. Τον έχει κλείσει. Δεν έχουν βάλει να δώσουν οι Rattlers. Έχει κλείσει. Τι έχει κάνει. Θα βγάλει μια λάθος μπάσα. Τον Τίνο Στούπας. 0,2 δευτερόλεπτα. Δεν πέταξε την μπάλα υπεροχρονισμένα. Δεν θα μετρούν και να έμπαινε. 14 πόντι της διαφοράς. Έτσι πήγε σε 30 χωρίς 12 λεπτό. 35-21. Επιστρέφουμε σε πολύ λίγο για το τέταρτο και τελευταίο δεκάλεπτο. Εγώ μιλάτε μαζί μας. Επιστροφή λοιπόν. Στην Χαρίνα για την έναρξη της τέταρτης της τελευταίας μιας περίοδου που έχει περάσει στο παρκέ κατά την έναρξη αυτής κατευθύνη για τους Rattlers. Ένα jump shoot τέλειος. Τρίτη προσπάθεια από το συγκεκριμένο σημείο σε πολύ λίγες φάσεις. Τρίτη προσπάθεια έπειτα από δύο άστοχες σε πολύ σύντομο χρονικό διάστημα. Μια που έχει λίγο κλέφει τρεις και την καλή του ώρα για τον Αστέριο. Ευχαριστώ. Θα μιλήσουμε τον Ιωαννίδη σου για 3 θα το πάρει, έβαλε ένα σε πολύ κρίσιμο σημείο. Είναι άλλο τόπος και μάτρος στο rebound και έχει περάσει εκεί από το παρκέ. Έχουν πέσει μπροστά κάτω από το πλώστο πάλι κάτω. Δίνει μέχρι μέσα, πέρασε σε 2 παίκτες, είναι άλλο τόπος. Ιωαννίδη σου. Στο rebound. Ιωαννίδη σου. Ιωαννίδη σου. Πάσα, την Κουργάνης. Λάτσος. Κατόπλος, Ιωαννίδης, καλό πας στην μπάλα Κατόπλος. Βγάλεις καστή πάσα Κατόπλος, ποιος είχε να συγκρατήσει την μπάλα θα χάσει όπως. Πέραντι, πολύ συγκρατήριβαλο. Τακ φάουλ. Έχει πριν στο Καλιάτσο. Πέρα στο πουλιο. Παπί. Πάμε, θέσεις. Βλέπω να φορά, θα δείξουμε τον Τζίμι. Τέλειες ένα μακρινό τίποτο, παίρνει στον Γνάτι, είναι άστοχος. Λέτος. Σεφιδόπουλος. Βουργάνης, Γρανίδης. Πάλι, Γνάτι, καλό πάνω στην γκέιμ. Συγκράτησε ο Σεφιδόπουλος. Πολύ δύσκολη προσπάθεια, εύστοχος. Στο κρεμαστό σου, θα παίρνει σε ψωμένο χέρι.
αμυντικού του αντιπάλου, θα τελειώνει ο χρόνος του πίεση, υποπίεση και χρόνο και αντιπάλου. Στο τρίτο σύμπαν, το νούμερο 15. Ο Μάντρας. Ζήμι. Ήλιος Καθήκαστα, στη μέσα, Ζήμι είναι άστοχος, θα την προγάνει στο rebound, μπορεί να βρέσει αυτός. Είναι η κοιά της Βερσόνια. 8 λεπτά είναι το ρολόγιο. Δύσκολη 1-0 τα φάουλ και 37-23 το σκορ. Σύντου παραγενικός, αυτό κάνει τέμπλο. Γεια σας, Κουράτης. Θα την προγάνεις. Προβλήτω, θα την προγάνεις πολλές φορές. Δηλαδή του πραγματικά ο οποίος έχει περάσει τόσο. Πάλι θα περάσει κεφάλι για τους τέτοιους Βερσόνια. Μια μακρινή πάσα που πήγε να βγάλει ο Χατζηπουργάνης. Δεν τα γραίες πέρα, αλλά δημιουργεί και κόσμο. Πάλι 2,9. Θα την προγάνεις. Σε πια 3 απέναντι στο διαμάτρο είναι άστοχος. Πήρε στο rebound. Θα δίνω στο να τρέξει πάλι. Θα είναι μέσα coast to coast άστοχος. Βγάλετε λίγο νησί το κουτσουμπίνο. Πούλιος 37-23 παραμένει το σκοτ. Σταμάτρας, το βάλει Πούλιος, κοίταξε το καλάθι. Βεδίνος θα γυρίσει με ένα δεξί κουμπίνα στο φως. Λέτσος. Θα φτάσει παίκτο για το επόμενο τελικό. Ο μαχητός μαχών. Λέτσος. Μουράτης, συγκρατήσει. Δέκατε στρώρα το πήγε το κλέτσιο, ο Πούλιος δεν τα καταφέρε. Για 3 Σακριτόπουλος στη λήξη του χρόνου και πάλι να άστοχος δίνει το rebound. Στη μέσα για το coast to coast είναι άστοχος επιθετικό rebound του Κωνσταντίνου, ο οποίος είναι εκεί πέρα. Θα αφήσει πάνω στο καλά που μένει στο γραμματικό, ο οποίος έχει περάσει στον αγωνιστικό χώρο στη θέση του Μικρουγάνη. Κάτι. Εκδόπλος στα 8. Μείνεις ένα jump shoot μετά από πρωτοβουλία από τον πάγκο, μόνο στο κοκκάρι του στο λιγό. Κάνεις μια οδηγία από τον πάγκο που δεν δημιουργεί το ταμπούλι, υπάρχει φάουλ. Να μακρινή πάσα από τους Ιωνίους, δεν θα καταφέρει να συγκρατήσει. Ήταν εκεί πέρα ο Κτόπλος, έτσι προς την μπάλα στον Ταμπούδη, ο οποίος μόνο συγκρατεί, οργανώνει και συνεπίπτυξη. Σταματήσει την τρίπλα, ξαναφυγικά, δεν θα καταφέρει να συγκρατήσει. Ο Άντρας, κάποιος βγαζόνι, καλά κάνει, το κάνει, τον κλεισένει, τον τόσο φυσικά. Τώρα. Τώρα. Δεν είναι φαρμίσιμο τώρα. Δεν πειράζει. Παραφορά, Δήμη. Είμαστε για τρεις. Είναι άστοχος. Θα μην κόρει πάνω από τον Αυτόπουλο. Η γιατρή θελιά σου δεν το πάρει, επένδυσε στο σπουδό του δίπαλο. Το δευτερόλεπτα, ο Ιωνίδης, τα 5, λάθος πάσα από το θελιά σου, το δίνος μας έχει κλέψει. Μόνος μέχρι μέσα, βήματα από τον ίδιο, δεν και ούτε έκανε κάποιο φάουλ. 3-0 πραγματικά, στην τέταρτη περίοδο. Λαμπούδης, τόσο οργανώσει την επίπτυξη.
Τρίποντο απέναντι στον Κωνσταντίνο που είναι έστοχο 44-28. Στίχος. Κουλιάς. Πάλι στίχος. Στην Σούπα πάει εκεί μέσα. Κουλιάς έξερα πάσα στη Μονική. Είναι ελεύθερος το σουτάρι, αλλά είναι άσχο το Περίος. Στην Αλίδη. Τον Πάουν. Γιονίδης έχει κλειστεί από 2. Έχει παίξει κάτω που είναι πέρα από πάρει μπάλα. Κούλιος. Σχεύγει. Εντελώς ελεύθερος, δεν πήρε τον τρίποντο. Σας εντασίων 2, θα βγει άμυνα τον Πούμις. Περνάει την μπάλα εκτός. Δεν κατάφερε ο Κουλιάς να συγκρατήσει. Αλλά αυτή και η άμυνα δεν έχει καλάθει. Σε άντρες Μπερσόνια έχει καλούν time out 1.53 για τη λήξη. Σε έντρες περίοδο και τρέχασε πολύ λίγο την πρώτη μας. Επιστροφή λοιπόν στον Ικαρίνα. Συμπιά 3 είναι έστω ο Κούλιος. 44. 31.
Μπούδης. Μπούδης με την Βαλασσία έβγε στα 10 δευτερόλεπτα. Αφιδόπουλος. Μπούδης πρέπει να πάρει το μαξιλοδίποτο. Έχει χάσει μπάλα στο γύρο σώπας. Δεν θα δείξει έναν ακόμα συνδυασμό. Είχε δει στο φάουλ το πέμπτο των 30 συμπεριψώνων. Πράγμα που θα εκτελέσει δύο βολές. Αν το έχει στον Περέτσο. Ήταν πολύ κοντινή σαν παρήν από ό,τι μπορείτε να ακούσετε. Ή μάλλον από ό,τι δεν μπορείτε να ακούσετε εμένα. Παίρνει το χρόνο του, με άσπρη στην δεύτερη. Υπάρχει και σχόλη πάνω στον Αστέριο. 13 πόντους διαφορά. Υπάρχει και ο Γιανογούλιος. Σίγος. Για το κλέψιμο να κάνει το φάουλ, το πρώτο φάουλ της τέταρτης περίοδου, μόλις στο 1 για 10. Δίμι, το το παρέλα σε κάποιο κοινάτι, έχουν πάει δύο από τις πάνω τώρα. Αγκητόπουλος, τα 8 δευτερόλεπτα, τελευταίο λεπτό, ήταν κανένα για το παιχνίδι. Πάει μόνος του μέχρι μέσα αριστερό, πάρα πολύ δύσκολη προσπάθεια, θα πάει κάτω για να κλέψει την μπάλα, δεν κατάφερε από τους οπαδούς. Σε σύνδεση για μία ακόμα φορά στο αριθμό γήπεδο, πάει το coast to coast, δεν το κατάφερε φορά. Παρά το 4-3. Αγκητόπουλος, διαφορά λέει κάποιος τον πάγκο και πολύ καλά. Anyways, 44-33 η διαφορά είναι στους 11 πόντους στο πρώτο μεταξύ τους παιχνίδι για τους συμπεριφωνιά. Κέρδισαν ιδιαίτερα χαμηλό παιχνίδι σε τέμπο και σε σκορ. Κάπου εδώ πέρα το Γιάννη συγκεκριμένο μετάζεσαι από όλους όσους συνεργάστηκαν για να έχετε αυτό το οπτικό υλικό. Να έχετε μια υπέροχη συνέχεια, να είστε καλά, γεια σας.